Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι έχω βάλει έναν άκυρο τίτλο που μόλις μου ήρθε από το κεφάλι μου. Μετά από 2 χρόνια χωρίς βίντεο, απλά έτσι μου ήρθε και έκανα ένα βίντεο τώρα, στα πρόχειρα. Η ιδέα αυτού του βίντεο μου ήρθε από μια συζήτηση που είχα με τον καλό μου φίλο Apten σχετικά με το σχολιασμό που έχει πεθάνει, που έχει καταντήσει μια ιδέα. Οπότε στο σημερινό βίντεο θα σχολιάσω τον σχολιασμό. Αρχικά εσείς οι 5 που βλέπετε αυτό εδώ το βιντεάκι, όσοι με έχετε sub από όταν άνοιξα αυτό το κανάλι και στον παλιό μου λογαριασμό ακόμα, θα είχατε παρατηρήσει, ειδικά στον παλιό μου λογαριασμό, ότι είχα ένα πάθος με το σχολιασμό, ότι το γούσταρα και όχι μόνο εγώ και αρκετοί φίλοι μου YouTubers, για παράδειγμα TrapperV, Apten που τον ανέφερα και νωρίτερα κτλ. Τώρα όμως τι άλλαξε? Ας τα πάρουμε λοιπόν από την αρχή και θα σας εξηγήσω μια στα γρήγορα. Σε μια ομάδα που ήμασταν με YouTubers, εκτός από τον Apten, όλοι ήμασταν στις αρχές της εφηβείας και είχαμε μπει στην καραντίνα και ήμασταν στην πιο παραγωγική φάση της εφηβείας. Οπότε έπρεπε κάτι να κάνουμε. Οπότε το ρίξαμε στο YT, γιατί με αυτό το πράγμα περνούσαμε και την ώρα μας πριν μπούμε καραντίνα. Θα μπορούσαμε να το είχαμε ρίξει σε οτιδήποτε άλλο. Ας πούμε το διπλάσιο διάβασμα, ζωγραφική, whatever, τέλος πάντων. Οπότε ανεβάζαμε βιντεάκια, βλέπαμε ότι 20 άγνωστοι πάτησαν like στο βίντεό μας, 50 άγνωστοι πάτησαν like στο βίντεό μας, 500 άκυρα άτομα είδαν το βίντεό μας και ναι, νιώθαμε ότι έγινε κάτι wow, ξέρω εγώ. Εντάξει, οπότε ναι, ήταν και ένας ευχάριστος τρόπος να περνάμε την ώρα μας και όλα αυτά. Μετά όμως από όλο αυτό, περίπου στο 21 όταν σταμάτησα να ανεβάζω βίντεο, τι έγινε τότε? Απλά ο σχολιασμός είχε γίνει πολύ πιο mainstream, που εντάξει δεν ήταν κάτι κακό στην αρχή, αλλά περίπου το φθινόπωρο του 21 ας πούμε, υπήρξαν κάτι παιδάκια 10 χρονών, άκουγες κάτι φωνές νηπιαγωγείου, ένα gameplay από screen record από ένα παιχνίδι από το κινητό, να λένε 5 βλακίες απλά και να το ανεβάζουν. Χάλασαν το όνομα του σχολιασμού. Ως αποτέλεσμα να μην το βλέπουμε πλέον με τέτοια μάτια, να το βλέπουμε σαν κάτι απλό, σαν κάτι βαρετό, ενώ παλιά γουστάραμε φουλ, έτσι. Ουσιαστικά χάλασε το όνομα του σχολιασμού και ψιλοβαριόμασταν κιόλας να κάνουμε, δηλαδή 1,5 χρόνο σερί κάναμε το ίδιο πράγμα, μετά βαρεθήκαμε και είναι κάτι λογικό, έτσι δεν είναι? Τέλος πάντων, μετά κιόλας που τελείωσε εντελώς η καραντίνα και αρχίσαμε να ξαναβγαίνουμε έξω, έπρεπε να ζήσουμε την εφηβική μας ζωή, να περάσουμε καλά, να κάνουμε τις εμπειρίες μας έξω. Οπότε ξεχνιόμασταν γενικά να μπούμε στο YT, όχι απλά ναεβάσουμε και βίντεο και όλα αυτά. Δεν ξέρω καν by the way γιατί κάνω αυτό το βίντεο, απλά βαριέμαι, θέλω να πω 2 βλακίες έτσι και εσείς οι 5 που θα τις ακούσετε respect. Γενικά αυτός είναι ο λόγος που ξεχαστήκαμε από το σχολιασμό, συν το γεγονός ότι ο σχολιασμός έγινε κάτι mainstream και χάλασε γενικά, δηλαδή στο community άρχισαν να υπάρχουν οι πιο άκυροι, να λένε ό,τι μπουρδα τους κατέβει και ουσιαστικά έχασε το νόημά του ο σχολιασμός. Δεν ήταν πλέον κάτι να δεις το βίντεο έτσι για το κουτσομπολιό, για το γαμότο, να περάσει την ώρα σου. Έγινε απλά μια βλακεία που τα ανέβαζαν και TikTok κιόλας. Συμπεράσματα αυτού του βίντεο, ο τίτλος είναι ό,τι πιο άκυρο και φανταστείτε ακόμα δεν τον έχω γράψει καν, δεν τον έχω σκεφτεί καν. Ό,τι μου ήρθε εκείνη την ώρα απλά θα βάλω. Ο σχολιασμός καταστράφηκε ας πούμε, I don't know. Απλά έγινε κάτι mainstream και ο καθένας λέει τις βλακίες του και κάτι πολύ απλό βασικά, ως αποτέλεσμα να χάσουμε ενδιαφέρον. Τρίτον, αυτό το βίντεο μου πήρε 10 λεπτά το πολύ να το φτιάξω. Και τελευταίο και πιο σημαντικό, θα κάνω ξανά βίντεο σε καμιά δεκαριά χρόνια, οπότε ναι, τα λέμε μετά το 2030.